أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. Στη Θεσσαλονίκη ζουν περίπου 20.000 μουσουλμάνοι. Ένας από αυτούς είναι και ο Μοχάμετ Επαγκούς. Ήρθε από την Παλαιστίνη στη Θεσσαλονίκη το 1988. Είναι παντρεμένος με Ελληνίδα και έχει 4 παιδιά. Είμαι Θεσσαλονικιός καθαρός. Καθαρός, ναι. Με ελληνική υπηκότητα και ψηφίζω κανονικά. Είμαι εδώ πέρα. Το μόνο που είμαι, το ξέρετε ότι είμαι μουσουλμάνος. Σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία μπορεί να είναι μουσουλμάνος. Στην πράξη όμως αυτό είναι πολύ δύσκολο. Σαν μουσουλμάνος που είμαι θα ήθελα πάρα πολύ να αισθάνομαι σαν το χριστιανό που έχει την εκκλησία του, σαν που έχει την νεκροταφεία του, σαν που έχει την ομόρφωση, σαν γνωρισμένη θρησκεία να είμαι κι εγώ εδώ πέρα σε αυτή τη χώρα. Μας κοιτάνε με άλλο μάτι. Αν γίνει κάτι κακό και πεθαίνω δεν υπάρχει που να με θάψουν οι δικοί μου σαν μουσουλμάνος. Σαν η προσευχή μου να θέλω να κάνω δεν βρίσκω τζαμί να πάω να κάνω. Η Ταϊνά Ντινίζ ήρθε από τη Βραζιλία στη Θεσσαλονίκη πριν 4 χρόνια. Σπουδάζει κινηματογράφο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ασπάστηκε το Ισλάμ όταν γνώρισε μουσουλμάνους σπουδαστές στο σχολείο Νέας Ελληνικής Γλώσσας. Πολλά από αυτά που είχα ακούσει και που είχα διαβάσει, που είχα δει στην τηλεόραση, δεν ισχύουν. Δηλαδή ήμουνα καθημερινά μαζί τους επειδή έκαναν ελληνικά μαζί μου και άρχισα να δω άλλη εικόνα. Και ειδικά έκανα παρέα με ένας που έγινε πολύ φίλος μου και από εκεί άρχισα να ρωτήσω από εδώ και από εκεί γιατί γίνεται αυτό και πώς είναι το άλλο και ενδιαφέρθηκα. Και μετά από αυτό γνώρισα κάποιες μουσουλμάνες από την Βραζιλία, από την πόλη μου και άρχισα να ρωτήσω σιγά σιγά. Και μετά από 3 μήνες εγώ δεν μπορούσα να ζω χωρίς το Ισλάμ. Το αγάπησα. Η απόφασή της να φορέσει τη μαντήλα ήταν εύκολη. Το δύσκολο όμως ήταν η αντιμετώπιση του κόσμου. Εμένα είναι ο σύμβολος της εμεινότητας και έτσι νιώθω καλά και από την στιγμή που το φόρεσα είμαι πολύ ευτυχισμένη. Εγώ είμαι πολύ ευτυχισμένη, αλλά με το κόσμο έχω πολύ πρόβλημα. Δηλαδή δεν τους αρέσει πολύ, είναι πολύ δύσκολο εδώ. Κοιτάνε πολύ, κοροϊδεύουν, γελάνε. Δύσκολη ήταν και η αρχή στο πανεπιστήμιο. Ήταν πολύ δύσκολο στην αρχή, δεν είχα κανείς, δεν είχα φίλους και ένιωσα άβολα εκεί πέρα. Και μετά σιγά σιγά άρχισα να πάω, να πηγαίνω και γνώρισα κάποιες κοπέλες και τώρα έχω παρέα. Το ελληνικό σύνταγμα διακηρύττει την αρχή της ανεξιθρησκείας. Δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχει μια πλούσια νομολογία του Δικαστηρίου των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου που καταδικάζει τη χώρα μας επειδή ακριβώς δεν μπόρεσε να εξασφαλίσει το σεβασμό της θρησκευτικής ελευθερίας. Πρόσθετο πρόβλημα στις μέρες μας είναι το γεγονός ότι η επιστροφή των θρησκειών μοιάζει να φέρνει αντιμέτωπους τους φορείς της θρησκευτικής ελευθερίας με τη δημοκρατική πολιτεία. Η Ταϊνά νιώθει τη Θεσσαλονίκη δεύτερη πατρίδα της. Θεωρεί όμως πως ζητήματα που αφορούν στην καθημερινή σχέση μεταξύ Ελλήνων και μεταναστών μπορούν να βελτιωθούν. Σεβασμός. Νομίζω ότι αυτό έχουμε το δίκαιο να είμαστε διαφορετικοί. Δεν σημαίνει ότι διαφωνείς με αυτό που πιστεύω, ότι μπορείς να με κοιτάξεις και να μου πεις ό,τι θες, την ώρα που θες. Δεν πρέπει να σεβόμαστε. Αυτό λείπει. Η πίστη στο Θεό δεν έχει σύνορα. Σημασία έχει ο σεβασμός στην πίστη του καθενός.